Όταν φτάσαμε στη Δράμα, προσδοκούσαμε να μην επηρεαστεί η ματιά μας από το χαμηλό φως και τη μονότονη, σχεδόν σκληρή σιωπή της επαρχίας. Οι εικόνες να μην αποτυπώσουν τη μελαγχολία του φθινόπωρου. Τα ήσυχα όμως νερά θύμιζαν το χρώμα των ματιών σου όταν ταξιδεύεις στα περασμένα. Το τοπίο ανάδευε τη γαλήνη, την τόσο απαραίτητη για να μετρήσεις τα καλά και τα σφάλματά σου. Γιατί η γαλήνη δεν είναι πάντα εφησύχαση. Σκέψεις που μας απασχολούσαν καθώς ρωτούσαμε τους καινούριους φίλους για την περιοχή. Ίσως να ανακαλύπταμε μέσα στο τοπίο τα μυστικά που θα μας έφερναν μιαν άλλη ηρεμία. Άραγε ήταν η ανάγκη που νιώθαμε ή το τοπίο έξινε παλιές πληγές. Οι φίλοι απόπνεαν την οσμή του χώρου και ένα πάθος για το καλύτερο. Μίλησαν για τα σύνορα της αρχαίας Δράμας, εκεί, πλάι στη σημερινή Αγία Βαρβάρα, που η πόλη διατηρεί κάτι από το παλιό της χρώμα. Μετά ο θρύλος, για τα θεμέλια μιας εκκλησιάς που βρέθηκαν μέσα στα νερά. Ανάμνησή του αποτελούσε και το χτίσιμο της ομώνυμης εκκλησίας στο πλάι ακριβώς του νερού. Δεν ήρθατε σε καλή εποχή, μας λέγανε. Στο πανηγύρι που μαζεύονται οι βαρκούλες και πέφτουν βαγγαλικά, τότε είναι ωραία. Μα πάλι ξεφεύγαμε για να βρεθούμε στο εσωτερικό των καναλιών, εκεί που η ηρεμία των νερών άλλα βάθη ανίχνευε εντός μας. Τίποτα δεν στάθηκε ικανό να μας αποτρέψει, σαν σε κάτωπτρο όταν κοιτάζεις τη μορφή σου. Τα παιδιά κάθε πρωί κατέβαιναν να ψαρέψουν. Τίποτα στις κινήσεις τους δεν φανέρωνε το βιαστικό ή το επίπονο. Γιατί να επιμένουμε τόσο πολύ στο παρελθόν? Τι λύσεις προσδοκούσαμε? Οι απαντήσεις στερεότυπες. Αυτό ήταν καπνεργοστάσιο. Και εκείνο το άλλο καπνεργοστάσιο. Πότε σταμάτησαν? Παλιά. Πόσο παλιά? Παλιά. Το 1950. Μπορεί και το 1960. Δεν ξέρω καλά. Και εσύ? Τι εγώ? Τι έκανες τότε? Τι ζητάς τώρα να μάθεις? Δεν καταλαβαίνεις. Αρνιέσαι να δεις αυτή την αδιάφορη, συνεχή ροή του νερού. Οι πράξεις μέσα στο χρόνο. Συχνά σαν αυτοτιμωρία. Όμως με αυτά και με αυτά δεν γράφονται τα ποίηματα. Κοίταξε πιο κάτω. Το νερό μέσα από τα κανάλια κινεί τους αλευρόμουλους. Αυτό βλέπουν τα μάτια του Μπαρμπαδημήτρη όταν λέει: εμείς έτσι τα βρήκαμε. Ο πατέρας μου, για να καταλάβεις, τα πήρε από τους Τούρκους. 200 χρόνια ιστορία και βάλε. Τι τα θέλουν τώρα? Καλά είναι τα νερά. Κάνουμε τη δουλειά μας. Πέρασαν τα χρόνια, άλλες οι ανάγκες, λέει ο δήμαρχος. Δεν μπορείς να μετράς τα πράγματα με τα πριν. Τότε ερήμωνε ο κόσμος με τους μετανάστες.
Άλλα πράγματα τραβούσαν την προσοχή. Σήμερα στην πόλη τίποτα σχεδόν δεν σου θυμίζει τα περασμένα. Οι οικονομίες των μεταναστών γίναν οικοδομές. Τόσες που ξεπέρασαν τις ανάγκες. Ήρθε ο κορεσμός. Έφτασε να υπάρχει κάμψη στη ζήτηση. Αυτό άλλαξε και την νοοτροπία. Θέλεις να παλωτριώσεις ένα στρέμμα στα νερά και σου ζητάνε 2 σε άλλη περιοχή. Ας μην έχουν τέτοια αξία. Κι ας τους είναι άχρηστα, αφού έχει χαρακτηριστεί με απόφαση σαν περιοχή πράσινη. Λίγο παραπέρα, οι άνθρωποι επαναλάμβαναν τις καθημερινές κινήσεις τους. Απλές, απέριτες, συχνά χωρίς τη δοκιμασία της αμφιβολίας. Λέει ο Γιάννης, η ζωή μου θα ήταν διαφορετική αν... και ταξιδεύει μέσα από λόγια και σχήματα ανεπιβεβαίωτα που τα παίρνεις για πραγματικά, ίσως γιατί η ανάγκη είναι μεγαλύτερη από την αλήθεια. Τώρα βέβαια, συνεχίζει, δεν έχει και τόση σημασία. Συνήθισα. Και το βράδυ στη ταβέρνα πάλι τα ίδια πρόσωπα. Κάπου έχεις ξανακούσει τα λόγια τους. Άλλη μια μέρα θα σου θυμίζει την προηγούμενη. Μήπως και το νερό τόσα χρόνια άλλαξε πορεία. Τόλμησε αυτή την κίνηση. Σήκωσε το ακουστικό και, όπως λέμε, σαν επίκληση, δοκίμασε τη φωνή σου. Μην ξεφεύγεις. Η επαφή δεν γίνεται με καθημερινά χιλιοϊπωμένα λόγια. Ούτε ανακαλύπτεις τίποτα στους σταθμούς ανάμεσα σε αυτούς που έρχονται και φεύγουν. Η ταχεία των 10 και 30, των 2 και 30 ή των 6 και 15. Τα λεωφορεία θα σε ταξιδεύουν πάντα στα μέρη που θέλεις να ξεχάσεις. Τα σινεμά θα σου προσφέρουν την αμνησία σε προγράμματα των 2 ωρών. Και οι αντένες επίμονα θα σε καλούν 3:30 το Σάββατο για το ποδόσφαιρο. Έλα στις 3 να πιούμε κανένα καφέ. Σήκωσε το ακουστικό και ομολόγησε τη μοναξιά σου. Το νερό κρύο τσιτώνει το δέρμα. Στο υγρό δωμάτιο δεν άναψε ένα καλοριφέρ. Τρίτη μέρα με βροχή. Ένα στίχος του Ρίτσου, έτσι ασυναίσθητα. Και στη ρεσεψιόν το διπλό κονιάκ. Στους θαλάμους του ΟΤΕ φαντάρι περιμένουν. Δείχνουν ήρεμοι. Με το ακουστικό στο χέρι. Απουσία. Σε δέχομαι σαν ανάμνηση. Και εκείνο το ψυχοπονιάρικο του Διονύση για τον Αλέξη. Κάτι σαν μαχαιριά. Ξαναβρισκόμαστε στα νερά. Λέω του Σιράκου. Η κάμερα εδώ. Στο σημείο που μοιάζουν στάσιμα. Μα δεν βλέπεις. Από κάτω υπάρχουν πηγές. Περίεργο σκέφτομαι. Και μηχανικά ξεστομίζω εκείνο το αχ του Γιάννη που κρυβόταν πίσω από τη μισοτελειωμένη φράση ενώ στην Αθήνα. Τα παιδιά του συνεργείου δουλεύουν. Δείχνουν να μην καταλαβαίνουν. Ίσως να μην ακούνε. Ενώ στην Αθήνα οι μικρές φωνές σαν τις πηγές πνίγοντας τα στενά τσιμεντένια δωμάτια, στα καφενεία, στα σφαιριστήρια, στα βολαγραφεία και τα μικρομάγαζα. Κι εγώ σου μιλάω για άλλες φωνές. Αυτές που ενώνονται στους δρόμους και τις πλατείες. Περήφανες φωνές και ρωμαλαίες. Πλατεία Συντάγματος Σάββατο βράδυ με βροχή. Αποχαιρετισμός εγκάρδιος. Θα σε δω μεθαύριο. Γιατί όχι αύριο. Στα μάτια της μια ελπίδα, ίσως και μόνιμη. Αυτές τις φωνές ζητάω να ακούσεις. Γυρίζω στους δρόμους της Δράμας. Βράδυ και το συνεργείο δεν δουλεύει. Έτσι δεν θα μπορέσεις να δεις αυτό που θέλω να σου πω. Εδώ, ώρα 10, τίποτα. Τα βήματα μου τρυπούν τα τύμπανα. Πού πηγαίνω? Και εδώ τίποτα. Εκτός από το φαντάρο που κατηφόριζε από μακριά. Και εδώ ένα ζευγάρι προπορεύεται τρώγοντας πασατέμπο. Τα τακούνια και ο ήχος των σπόρων ανάμεσα στα δόντια. Πιο κάτω σιωπή.
Φως χλωμό από τους λαμπτήρες και πίσω από τα παράθυρα σκοτάδι. Ένα πνίξιμο σαν κραυγή. Άνθρωποι! Στο δωμάτιο ξανανοίγω το βιβλίο. Και πράγματι πια, τίποτα δεν φοβόταν. Όρθιος και γερμένος, σαν να είχε κιόλας φτάσει στο ύψος από το οποίο παρατηρούσε τον κόσμο κάτω από τα πόδια του, σκέφτηκε. Όμως αυτοί οι άνθρωποι πια δεν υπάρχουν, γιατί πέτυχα να τους ξεφύγω για πάντα. Ο Τάσης μαζεύει ήχους. Αντίστοιχες καλοφτιαγμένες εικόνες. Υλικό πολύ να βρίσκεται για το μοντάζ. Αυτό το χρειαζόμαστε. Κράτησε το να υπάρχει. Λεπτομέρειες, φαινομενικά ασήμαντες. Κι άλλες λεπτομέρειες. Ίσως μας φανερώσουν το μυστικό. Τι ψάχνουμε? Το απόγευμα στο καφέ Ρίτσι, 6 με 8. Παρέες συζητούν. Τι λένε? Ξαναγυρίζουμε στο θέμα μας που είναι τα νερά. Ζητάμε μια ιστορία που κανένας δεν ξέρει. Ίσως και να είναι τόσο καθημερινή που κανέναν δεν ωφελεί να τη θυμάται. Όπως η πολύχρονη επαφή με τους δικούς σου ανθρώπους να αρκώνει τη μνήμη. Το ότι σ' αγαπώ δεν σημαίνει ότι σε γνωρίζω, έλεγε. Από τη γέφυρα η ζωή συνεχίζονταν. Κάποιοι υποχρεωτικά περνάνε πιο συχνά από εδώ, με τη συνήθεια της επανάληψης, χωρίς πολλές φορές να αισθάνονται την ύπαρξη των νερών. Αυτονόητο, όπως μου είπες. Γιατί όμως επιστρέφεις στη μοναξιά του δάσους? Είμαι βουνίσιος, όπως και οι προγονείς μου. Γι' αυτό με αποκαλείς βαρύ. Διακλαδώνονται οι σκέψεις σου στα φυλλώματα, χάνεσαι στο ψήθυρό τους. Το χτες και αυτό που πέρασε, γιατί να μας πληγώνουν? Γιατί να αμφιβάλλουμε για κάποιες πράξεις ή έστω μερικά λόγια που κάποτε αστόχαστα ξεστομίσαμε? Είμαι βουνίσιος, επιμένεις, και αυτά τα νερά εμένα δεν μου κάνουν εντύπωση. Έχω δει και καλύτερα σαν ήμουνα μικρός. Τότε για ποιον και γιατί μια τέτοια ιστορία? Άκουσε, φίλε μου, τι είναι η Δράμα? Τίποτα. Μια επαρχιακή πόλη είναι. Και αυτά τα νερά μπορούσαν να είναι το καμάρι της. Να γίνουν συντριβάνια, να γίνουν ρεστοράν, καφετερίες, να τονωθεί ο τουρισμός. Τι παραπάνω έχουν άλλες και άλλες πόλεις? Συνέχεια ακούς, πάμε να δούμε εκείνο ή εκείνο. Καταλήγουμε λοιπόν. Τα βλέπω αύριο μπροστά μου. Φανταχτερά, βουερά, στυλπνά. Και εμείς, καθισμένοι αντικριστά σε ένα τραπέζι, ανάμεσα σε γκαρσόνια που θα περιφέρουν τους δίσκους, ανάμεσα σε παιδιά και τουρίστες, θα προσπαθούμε να απομονωθούμε από φωνές και θορύβους. Να στρέψουμε το βλέμμα στα νερά. Πώς θα είμαστε τότε? Τίνος θα μοιάζουν τα παιδιά μας?